Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε ένα Battle Royale στο Fortnite με ένα φίλο μου. Ωραία, πάμε. Πάτα ready. Όχι, κανένα φορά να το κάνω. Ναι. Άμα πάρει αυτό το βίντεο 10 προβολές, 20 βασικά, θα μου κάνεις gift on greedy. Ωραία! Παιδιά, φτάστε το βίντεο στις 20 προβολές, αλλιώς και 10 likes. Είναι πολύ για μένα. Okay. Δεν πειράζει, 10 likes και 20 προβολές. Το έχουμε. Πάμε. Ναι. Πόσα βήματα έκανε? Γίνεται τώρα να το πάρω. Chapter 5 season 1. Παίζω. Δηλαδή στα τέλη της άρχισα. Ωπα, έρχομαι. Πού είναι τώρα, το σκότωσε. Είναι καλό. Ωπα. Α, μπήκε ο Τανζέρο. Κώστα, τραβάω λίγο ένα βίντεο για το κανάλι μου. Πού είσαι, μπρο? Α, να. Ωραία, πήρα την κάρτα σου. Μετά, το επόμενο βίντεο. Ναι. Όχι όμως! Έχασα το Victory Crown. Ωραία, πάμε lobby. Όχι, τώρα να συνεχίσουμε το βίντεο για να παίξει άλλη μία. Κι αυτός. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, μπήκε κι άλλος ένας φίλος μου. Θα παίξουμε τελικά άλλο ένα Battle Royale. Πάμε. Να πατήσετε ready. Ναι, σ' ακούμε. Εγώ σήμερα πήρα αυτό από το bonus rewards, αυτό το σκηνό. Κώστα, είπαμε με το Σοκράτη, όταν άμα φτάσει αυτό το βίντεο 20 προβολές και 10 likes θα μου κάνει gift on greedy.
Κάτσε μετά ρε. Μόλις το τελειώσει το βίντεο. Τι λες ρε. Το πήρα. Τι έγινε μόλις τώρα. Ρε ο Κώστας γιατί βγήκε. Ωραία. Όλοι οι άλλοι είναι τρίο και εμείς είμαστε ντουο. Καλά θα πάει αυτό. Ωραία. Βγαίνουμε. Α, καλά. Τι? Όντως, ρε όλοι θα βαριούνται. Όντως. Να μου κάνετε όλοι subscribe, μην τους ακούτε. Ναι. Λοιπόν, ξαναλέω, 20 προβολές και 10 likes και αυτός θα μου κάνει το greedy gift. Όντως, το λέει και ο ίδιος. Ρε, θέλω μόνο 2047 XP για να πάω level 132. Θέλω μόνο. Περίμενε. 2047 XP για να πάω level 132. Περιμένουμε. Ωραία. Επιτέλους βίντεο Κώστας. Ωραία Κώστα, πάμε. Όπως πριν. Τι? Δεν το έχω διαγράψει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γιατί. Όχι, ο Γέρης, άρχισε η κάμερα. Ρε, κάμερα. Περιμένετε. Είχαμε. Ποιος θα κρατάει την κάμερα, μισό. Όχι. Παιδιά, κλείνω και ξαναδείχνω σε λίγο. Θα ανεβάσω 2 βίντεο.